στη γειτονική χώρα από τα τέλη της δεκαετίας του 70. Προσπαθήσαμε πολλές φορές να αναπτύξουμε δραστηριότητες. Όπως ξέρετε, ήταν μια περιοχή που έχει περάσει διαπυρός, θα λέγαμε. Είχαμε πάει και στο Κόσοβο, είχαμε πολύ καλές δουλειές και εκεί μετά προκύψαν προβλήματα και στη Σερβία και τώρα στα Σκόπια, στη Βόρεια Μακεδονία πλέον. Και επανήλθαμε τώρα και όπως ξέρετε, σαν Όμπουλος έχουμε μεγάλη παράδοση στα Βαλκάνια και ελπίζουμε να την επαναφέρουμε στο μέγεθος που ήταν παλιά. Με αυτή τη συμφωνία τώρα επιταχύνονται οι διαδικασίες, βοηθιέται η ιστορία. Και υπάρχει γενικώς πολύ καλύτερο κλίμα και από τη μεριά της κυβέρνησης της Βόρειας Μακεδονίας και του πληθυσμού και από ό,τι ακούω και από άλλους, θέλουν πάρα πολύ να πάρουν από μας το know-how σε πράγματα, σε projects. Εδώ έχει να γίνει, σε αυτή τη χώρα έχει να γίνει project 25 χρόνια. Δεν ξέρουν πώς να κάνουν ένα project. Άρα το πρώτο πράγμα πριν διεκδικήσεις κάποιο project, πρέπει να τους μάθεις πώς γίνεται ένα project. Τις διαδικασίες, τι συμβαίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πώς προκυρήσετε ένα project, όλα αυτά τα πράγματα. Πολλοί θεωρούν Παρθένα περιοχή και ίσως την έχουν πει και Ελντοράντο. Για εσάς, είσαστε παλιός όμως εδώ, πώς τη βλέπετε? Κοιτάξτε, είναι μια μικρή χώρα, δεν μπορείς να την πεις Ελντοράντο, ας πούμε. Δεν είναι... Ως προς τις επενδυτικές ευκαιρίες εννοώ. Αλλά σίγουρα υπάρχουν επενδυτικές ευκαιρίες και για μικρότερες και για μεγαλύτερες επιχειρήσεις. Και εγώ θα ήθελα να έρθουν και όλα τα προβλήματα σε σχέση με την ονομασία των προϊόντων κτλ. Διότι η περιοχή εδώ φυσιολογικά θα πρέπει επιχειρηματικά να είναι πιο κοντά με την ελληνική Μακεδονία, με την Μακεδονία μας. Καταρχάς, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό που στην πρώτη επίσκεψη Έλληνα Πρωθυπουργού στη Βόρεια Μακεδονία συνοδεύεται από μια πολυπληθή επιχειρηματική αποστολή, έτσι ώστε να δώσουμε σάρκα και οστά σε αυτή την συμφωνία των Πρεσπών. Οπωσδήποτε θα έλεγα κάθε αρχή και δύσκολη. Και θα παρουσιαστούν και ευτράπελα και δυσκολίες. Σε κάθε περίπτωση όμως θα πρέπει όλοι μαζί να συνδράμουμε στην ανάπτυξη αυτής της επιχειρηματικής και οικονομικής σχέσης. Μας δίνεται μια ευκαιρία ως χώρα, ως Ελλάδα, να παίξουμε ένα πρωταγωνιστικό ρόλο πλέον στα Βαλκάνια. Και άλλωστε, ας σημειώσουμε για άλλη μια φορά ότι οι μεγαλύτεροι επενδυτές σε αυτή τη χώρα είναι Έλληνες επιχειρηματίες. Οι επενδύσεις ξεπερνούν το 1 δισεκατομμύριο ευρώ και 330 επιχειρήσεις που απασχολούν 25.000 εργαζόμενους αυτή τη στιγμή δραστηριοποιούνται σε αυτή τη χώρα. Οι ευκαιρίες είναι πολύ μεγάλες, όχι μόνο για την τοπική οικονομία, αλλά με μια βάση εδώ θα μπορούμε να έχουμε μια ευρύτερη επιρροή στις γείτονες χώρες της πρώην Ανατολικής Ευρώπης. Με ένα ΑΕΠ περίπου 10 με 12 δις, αν δεν απατώμε, και 200 που έχει η Ελλάδα ΑΕΠ χοντρικά, πιστεύετε ότι είναι όντως πρόβλημα τα εμπορικά σήματα, όταν μάλιστα η χώρα αυτή εισήλθε στο ΝΑΤΟ μόνο με την Ελλάδα και τα όποια ευρωπαϊκά της βήματα εξαρτώνται αποκλειστικά από την Ελλάδα? Είναι τόσο σοβαρό θέμα αυτό? Γιατί εδώ μας λένε άλλα. Τα εμπορικά σήματα πράγματι αποτελούν ένα θέμα. Αλλά πρέπει να πω για άλλη μια φορά ότι όσες επιχειρήσεις ελληνικές έχουν ήδη κατοχυρώσει το σήμα τους, είτε για τον ελλαδικό χώρο, είτε για την Ευρώπη ή διεθνώς, δεν διατρέχουν κανένα κίνδυνο. Και μικροπροβλήματα που παρουσιάζονται αυτή τη στιγμή με τις νομοθετίες άλλων κρατών, όπως είναι η Κίνα, που αφορά ένα πολύ μικρό αριθμό επιχειρήσεων, στο επόμενο διάστημα θα διαλευκανθούν και θα επιληθούν. Αλλά αυτό το οποίο έχω επισημάνει και με την ευκαιρία που μου δίνεται σήμερα, θα πρέπει τα επιμελητήρια της Βορείου Ελλάδος να επικοινωνήσουν με τις επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται με τον όρο Μακεδονία και τα προϊόντα τους, έτσι ώστε να τους ενημερώσουν ότι όσοι δεν έχουν κατοχυρώσει το σήμα, να σπεύσουν να το κάνουν, και πλέον υπάρχει πρόγραμμα επιδοτούμενο από το ΕΠΑΝΕΚ της τάξης των 10.000 ευρώ ανά επιχείρηση που μπορεί να εξασφαλίσει την κατοχύρωση του σήματός τους. Αυτό θα είναι πράγματι ένα ενισχυτικό στοιχείο στη συνεδρίαση των μεικτών επιτροπών που θα αποφανθούν στην επόμενη τριετία για τον τρόπο λειτουργίας της νέας αυτής συνεργασίας και όπου θα μετέχουν τα επιμελητήρια, έτσι ώστε να μπορέσουμε να λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Το επιχειρήν έχει γίνει μια συμφωνία, έχει δημιουργηθεί μια καινούργια κατάσταση η οποία είναι οριστική. Έχουν απελευθερωθεί κάποια πράγματα και επειδή υπάρχουν ευκαιρίες, νομίζω ότι το επιχειρήν θα τις εκμεταλλευτεί και θα συνεργαστεί με την
επιχειρηματικότητα της χώρας αυτής για το καλό τους και βέβαια αυτό θα βοηθήσει αμοιβαία και τις δύο χώρες. Την πολιετή πείρα σας πάνω σε αυτά τα θέματα, μπορείτε να μας τα αχαιολογήσετε έτσι 2-3 τα πιο κλασικά σημεία διευκόλυνσης του ελληνικού επιχειρήν εδώ μετά τη συμφωνία? Κοιτάξτε, η χώρα αυτή έχει προοπτικές ανάπτυξης. Αυτή η συμφωνία δεν είναι μόνο θέμα διμερές. Αυτή η συμφωνία απελευθερώνει και άλλες χώρες, οι οποίες βλέποντας ότι θα υπάρχει μια κατάσταση που δεν θα έχει προσκόμματα, με μια ανοιχτή Ελλάδα, θα την εκμεταλλευτεί. Ήδη ξέρουμε εταιρείες από το εξωτερικό, γερμανικές εταιρείες και από άλλες χώρες, οι οποίες θέλουν να επενδύσουν και οι οποίες βεβαίως θα συνεργαστούν και με το ελληνικό κομμάτι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή δεν είναι μόνο μόνο Ελλάδα-Σκόπια. Και αυτό θα βοηθήσει και τη χώρα τη μικρή αυτή να αυξήσει να αναπτυχθεί και να βελτιώσει την οικονομία της, αλλά είναι και ευκαιρία για συνεργασίες πολύ μεγαλύτερες από το Σκόπια-Ελλάδα. Είναι πολύ ενδιαφέρουσες συνεντεύξεις που πήρε για την ΕΡΤ ο Γιώργος Γεωργιάδης και από τρεις έτσι πολύ εξέχοντες επιχειρηματίες, ό,τι αφορά δηλαδή το εύρος της δραστηριότητάς τους.